εκτελέσαν οι απατεώνες μαζί με τους συνεργούς του. Εμείς δεν υπογράψαμε κανένα πυλώνα. Εμείς δεν στείλαμε καμία επιστολή να υποσχόμαστε ότι θα παραδώσουμε την πατρίδα μας. Εμείς και οι προδότες σε αυτόν εδώ τον τόπο δεν έχουν αύριο. Τους ενημερώνουμε, ας ετοιμάσουν τα αεροπλάνα τους και τα ελικόπτερά τους, γιατί την Κυριακή το βράδυ είναι ανεπιθύμητη για την Ελλάδα. Αυτό εδώ το Ιερό Κόμμα δεν αντέχει ούτε τον κύριο Τόμψα να μας κουνά το δάχτυλο, ούτε το Σόιμπλε να δίνει εντολές σε αυτόν εδώ τον ελεύθερο τόπο, ούτε το φούχτερο στρατιωτικό διοικητή, ούτε τον Ράιφ Πάκερ. Αυτός εδώ ο τόπος μπορεί να χρειαστεί και θα δουλέψει σκληρά, αλλά θέλει τις τύχες του λαού να τις έχουν στα χέρια του Ελληνίδες και Έλληνες.